Κέντρο του πύργου η φωτιά όπως έρχεται τώρα θα κυκλώσει την αρχαία Ολυμπία γύρω-γύρω. Θα έχουμε πρόβλημα, θα καεί η αρχαία Ολυμπία. Ενημερώστε τον ήλιο 3 να ακούει. Όπως έρχεται η φωτιά θα την κυκλώσει γύρω-γύρω. Δεν υπάρχουν οχήματα. Νίκο, το πράγμα βάρη είναι πολύ και για την Ολυμπία αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο τον Νισάν το δικό σου, τίποτε άλλο. Το γνωρίζουν οι πάντες ότι δεν υπάρχουν αυτοκίνητα. Αν καεί η Ολυμπία θα το δείτε, θα φταίμε εμείς πάντως. Εντάξει, Νίκο, εγώ το λέω, ξέρεις τι γίνεται, έχει βαρύνει πολύ ρε γάμο, το κάπου θα μας αρπάξει από τις κάστρες, δεν υπάρχει περίπτωση. Το γνωρίζω ότι να κάνουμε το προσωπικό έξω εκεί πέρα γύρω-γύρω και θα δω τι κάνουμε, Θοδωρή. Λαμβάνει Νικολακόπουλος, ενημερώνω ότι η φωτιά μπαίνει στην αρχαία Ολυμπία. Θέλουμε ένα αέρια μέσα τώρα που έχει μικρή πέσει η έντασή της. Υπάρχει περίπτωση να έρθει σιγά-σιγά και να την καταφέρουμε. Τα αεροπλάνα μωρέ θα καεί η Ολυμπία ρε γαμώτο! Πουτά χουτέ! Κάνω έκκληση, βοήθεια. Θα βάλε και στην Ακαδημία, Νίκο, αν πέφτουνε καύτρες να βάλουν για τα μηχανήματα μπροστά με τους πυράβλους, να το καταβρέξουνε, να μην καεί από καύτρα. Μεταβείς Ολυμπία. Δώσα φαστεριά Ολυμπία. Β26 από Άρη. Πού έβριξες η Β26? Συντόμευε, έλα προς την αρχαία Ολυμπία, Τάσο, να συντομεύει ένα αυτοκίνητο τουλάχιστον να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για την αρχαία Ολυμπία γύρω-γύρω. Έπιασε στην εθνική οδό στα Ολύμπια, έφτασε στην εθνική οδό. Θα μπει στα Ολύμπια η φωτιά. Κάνουμε έκκληση για αέρια μέσα. Χρειαζόμαστε βοήθεια στην Ολυμπία. Φωνάζουμε. Νίκο, στο ελικοδρόμιο καίγεται τώρα του Πλατάνου και θα γυρίσει από εδώ μεριά Ολυμπία. Βλέπω θα το ρίμει πάνω στην εθνική, βλέπω τι γίνεται. Θα γίνει κόλαση τώρα. Γιατί στο πίσω βουνό κόλαση, δεν γίνεται πίσω από αυτό. Πολλά σπίτια καίγονται. Θα κόβω στο κοτσόνι. Διαβίβασε, Τάσο. Νίκο, πού να πάω, πες μου, πού να πάω, ναι. Το είπατε εσύ. Πού να πάω. Τάσο, όπου μπορείς να προσφέρεις το έργο, εντάξει. Άμα δεν μπορείς, έλα στην αρχαία Ολυμπία. Μήπως κάνουμε κάτι για την αρχαία Ολυμπία. Τουλάχιστον από τις κάστρες, μήπως θα δώσει η αρχαία Ολυμπία από τις κάστρες. Του γρίλου, πού να πάμε. 58 είναι. Τάσο, έλα στο δρόμο. Κατάσταση στα 58 στα σπίτια. Παρακαλώ, ένα αέρια μέσα τώρα που έχει κοπάσει λίγο η φωτιά προς την Ολυμπία, παιδιά, έχει ευνοϊκό αέρα. Ένα αέρια μέσα για Ολυμπία, παρακαλάμε. Βλέπει να... 100 μέτρα από το συνοδοχείο Μαλία είναι, παιδιά, η φωτιά. Δεν έχουμε πολύ αέρα τώρα, μπορούμε να κάνουμε ρίψη κάτι άλλο σκάφη, παρακαλούμε. Γρηγόρη, αν έχει περάσει δεν πρέπει να κάνουμε τίποτα. Χωρίς ένα αέρια, Γρηγόρη, δεν κάνουμε τίποτα. Δεν υπάρχει περίπτωση με ένα αυτοκίνητο να κάνουμε κάτι. Ο ήλιος 3 ακούει, πού είναι εκείνα τα αεροπλάνα. Πού είναι εκείνα τα αεροπλάνα, ήλιο 3 θα χαούνε τα αλήθεια. Πρέπει να παρακαμαστούμε.